Είσαι καλεσμένος σε τραπέζι, μάζοξη, γενέθλια ή οτιδήποτε άλλο. Το ξέχασες τελείως. Και αγχώνεσαι μην πας με άδεια χέρια σαν τον Κατσαπιά. Λοιπόν, μην αγχώνεσαι. Έλα ρε, πώς δεν το σκέφτηκα. Οκ, sorry. Αλλά όντως μην αγχώνεσαι, γιατί στο Snap Street Market σου έχουμε λύσεις. Γεια σας, χρειάζομαι βοήθεια. Γιατί με κοιτάτε έτσι? Όχι, sorry, εδώ έπρεπε να μπει το voice over. Ναι, μπορείτε να με βοηθήσετε? Εννοείται, ακολουθήστε με, είπε. Εννοείται, ακολουθήστε με. Λύση νούμερο 1. Άπειρες επιλογές αλκοολούχα. Κρασιά, μπύρες, συνοδευτικά σνακ, μέχρι και συσκευασίες δώρου. Λύση νούμερο 2. Σε ποιον δεν αρέσουν τα αρωματικά κεριά? Οκ, ίσως σε κάποιους, αλλά δεν μας νοιάζουν αυτοί. Γιατί εδώ μπορείς να επιλέξεις ένα κερί για κάθε γούστο. Λύση νούμερο 3. Εκεί που θα πας θα έχει και παιδιά. Γιατί λατρεύουν τα παιδιά ζάχαρη. Πολύ ζάχαρη. Και φυσικά τσάντες λούτρινα. Μη σκάσα να τους αρέσει, έτσι κι αλλιώς καταλήγουν να παίζουν με τα περιτυλίγματα αντί για τα παιχνίδια. Τελευταία λύση στο νούμερο 4. Βαριέσαι να πας όντως εκεί που σε κάλεσαν. Μπύρα, πατατάκια, ζελεδάκια και Netflix. Δεν προσφέρουμε Netflix, λογικά έχεις στο σπίτι σου, αλλά κατάλαβες. Μιλάμε 1000 ευχαριστώ. Αλίμονο στη διάθεσή σας. Χαρά μας να σας εξυπηρετούμε. Ρε φίλε, θα μας αφήσει να εξυπηρετήσουμε κανένα πελάτη? Ναι, ευχαριστώ. Snap Street Market. Αλήθεια τώρα.